Γεια σε όλους, πώς είστε, τι μου κάνετε? Γεια Να καλωσορίσω σας. Γεια σας. Γεια σας. τον Φίλιππο και τον Θανάση. Πώς είστε, παιδιά? Πολύ Μια καλά. χαρά. Πολύ καλά. Είμαστε τέλεια, τέλεια, τέλεια. Πλησιάζει ο Μαζευτήκατε καιρός. για να σχολιάσουμε τον πρώτο ημιτελικό της Eurovision 2023. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Νομίζω να ξεκινήσουμε, να μπούμε στο ζουμί. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε εννοείται με την Νορβηγία που ανοίγει και τον ημιτελικό. Στέλλα. Η Κάνε την νικήτρια, αρχή. λοιπόν. Ναι, παρέμεινε στην κορυφή μου, δεν έπεσε ποτέ. Είναι η νικήτριά μου για φέτος. Γενικότερα, θεωρώ 100% σίγουρη την πρόκριση, νομίζω δεν υπάρχει αμφιβολία. Μου αρέσει που ανοίγει τον ημιτελικό, είναι ευνοϊκή θέση του συγκεκριμένου τραγούδι, θα το θυμούνται όλοι και εύχομαι τα καλύτερα. Συμφωνώ, είναι δεδομένη η πρόκριση για την Νορβηγία και πολύ καλή πρώτη θέση. Συν ότι εφόσον ανοίγει το ημιτελικό, θα έχει πιστεύω μια πάρα πολύ ευνοϊκή θέση στον τελικό στη σειρά εμφάνιση. Δηλαδή, ειδικά αν πέσει δεύτερο μισό, θα τη δούμε. Μήπως μπορεί και να κλείνει κιόλα. Θα μπορούσε να είναι ένα τραγούδι που θα κλείσει για το μεγάλο τελικό. Σιγουράκι για το τελικό δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Φίλιππε. Λοιπόν, εγώ καταρχήν την Νορβηγία την ξεχώρισα από την αρχή που είχε βγει το τραγούδι. Ήταν το 12 μου από την αρχή. Εντάξει, βέβαια τώρα είναι το 10 μου, γιατί στο 12 μου εννοείται ανέβηκε μια πολύ αγαπημένη, η Λωρίν, τέλος πάντων. Αλλά ναι, εμένα το τραγούδι μου αρέσει πάρα πολύ και γενικότερα πιστεύω ότι και η κοπέλα μπορεί να το ερμηνεύσει πολύ σωστά το τραγούδι. Σίγουρα είναι πρόκριση, το ξέρουμε, εντάξει. Αλλά ναι, εγώ πιστεύω ότι μπορεί να δώσει πολλά και έχουμε καλή επιτυχία στην Νορβηγία. Πάνω. Και εγώ συμφωνώ με τη Στέλλα για τον Φίλιππο. Γενικά περίμενα την Νορβηγία ή να ξεκινήσει στον ημιτελικό ή να είναι στη θέση εκεί που είναι η Σουηδία, δηλαδή στο 11 και μετά. Γενικά ναι, ήταν και εμένα μία από τις αγαπημένες που μόλις βγήκε. Δηλαδή και την είχα για φαβορί μέχρι και για νίκη. Εντάξει, μετά που βγήκε η Λωρίν την έβαλα δεύτερη. Αλλά εντάξει, ας ελπίσουμε ότι μπορεί να γίνει και ανατροπή. Ναι, και εγώ πιστεύω ότι πάει πολύ δυνατά φέτος στην Νορβηγία για κάτι να συνεχίσει δηλαδή, τα καλά αποτελέσματα που έχει τον τελευταίο καιρό. Οπότε θα δούμε. Οπότε μόνο η Στέλλα δεν επηρεάστηκε από καμία άλλη συμμετοχή. Όλοι την είχαμε κάποια στιγμή το δεκάρι, αλλά κάπου στην πορεία έπεσε. Η Στέλλα έμεινε ακλόνητη και σταθερή στην άποψή της από την αρχή. Από την ώρα που βγήκε δεν άλλαξε τίποτα για μένα. Οπότε, ομοφωνία στην πρώτη χώρα. Πάμε στην δεύτερη, να δούμε, γιατί εδώ ίσως δεν υπάρξει η απόλυτη ομοφωνία. Έχουμε την Μάλτα στην δεύτερη θέση. Να πω ότι δεν με χαλάει σαν τραγούδι, γενικότερα. Είναι ένα φαν τραγούδι. Στο κοινό μπορεί να πιάσει κιόλας. Να δούμε δηλαδή πώς θα το ερμηνεύσει και πάνω στη σκηνή. Δίνω ένα μικρό ποσοστό πρόκρισης για τη Μάλτα στο συγκεκριμένο ημιτελικό και αν τυχόν περάσει θεωρώ ότι θα περάσει οριακά. Αλλά κλείνω προς το όχι, δηλαδή θα έδινα 60-40 στο να μην περάσει. Φίλιππε. Εγώ πιστεύω και πολύ φοβάμαι ότι επειδή η Μάλτα δεν είναι τόσο televoting friendly, είναι πιο πολύ jury Ναι. friendly και φοβάμαι μην χαντακωθεί από αυτό και ίσως μπορεί να μην περάσει μόνο και με αυτό το λόγο. Βέβαια, εγώ δεν με χαλάει τόσο η συμμετοχή της Μάλτας φέτος και εγώ τη θεωρώ κάτι πολύ φαν. Αλλά ναι, πιστεύω ότι μόνο και μόνο επειδή δεν την ψηφίσει το televoting τόσο, μόνο και μόνο γι' αυτό μπορεί δηλαδή να μην έχει πιθανότητες για να περάσει στο τελικό. Αλλά εγώ θα την έβλεπα τη Μάλτα το τελικό σίγουρα. Ασίγουρος. Στέλλα. Εγώ θα την έβλεπα, ναι. Πολύ χουβαρτάδες μου είστε. Πρώτος σίγουρος αποκλεισμός η Μάλτα, δεν δίνω καμία πιθανότητα να περάσει. Το τραγούδι είναι αδιάφορο, δεν είναι κακό, αλλά είναι αδιάφορο. Δεν μπορώ να φανταστώ γιατί κάποιος να πάρει το τηλέφωνο του να ψηφίσει τη Μάλτα. Είναι ίσως και στη χειρότερη θέση του ημιτελικού και στατιστικά και γενικότερα. Η δεύτερη θέση δεν είναι ευνοϊκή. Βγαίνει μετά την Νορβηγία που είναι ένα μεγάλο φαβορί. Δεν νομίζω κανένας να θυμάται τη Μάλτα με αυτό το cute τραγούδι, okay. Αλλά δεν δίνω καμία πιθανότητα να περάσει. Για μένα είναι ο πρώτος σίγουρος αποκλεισμός. Ειδικά σε αυτόν τον δύσκολο ημιτελικό. Και στη δεύτερη θέση, να πω, που εμένα και σαν συνολάκι όλο αυτό της Μάλτας, το είδος, στη θέση που βρίσκεται, μου θυμίζει την περσινή Λετωνία με τη σαλάτα. Ναι. Που ήταν φαν, ήταν ωραίο, ανεβαστικό, διασκεδαστικό, αλλά δεν έπεισε δυστυχώς. Φάνο.
Οι οποίες σαλάτες, παρένθεση, πολύ περισσότερες πιθανότητες να περάσουν, γιατί είχε γίνει και λίγο στο TikTok χαμός, δηλαδή ήταν λίγο πιο ευνοϊκό. Η Μάλτα είναι αδιάφορη εντελώς. Ναι, και εγώ πιστεύω ότι στη θέση που βρίσκεται και στον ημιτελικό που βρίσκεται είναι πολύ δύσκολο να περάσει. Δηλαδή, και σε σχέση με τις άλλες χώρες που κινδυνεύουν δηλαδή, να κοπούν και είναι οριακά, θα προτιμούσα δηλαδή να περάσει μια Λετωνία, μια Ιρλανδία π.χ. παρά τη Μάλτα. Δεν ξέρω, με περνάει τελείως αδιάφορο φέτος αυτό το τραγούδι. Οπότε και εγώ το έχω προς αποκλεισμό. Μόνο Η εμένα Στέλλα- τελικά μ' άρεσε. Εσύ είσαι ο full θετικός, η Στέλλα full αρνητική. Εγώ με το Θάνο είμαστε κάπου στο ντεμί, αλλά κλείνουμε προς το να μην περάσει. Έχω αγωνία να δω, αφού έχει σίγουρη πρόκληση ο Φίλιππος στη Μάλτα. Ποια έχει τον αποκλεισμό, γιατί μόνο Θα, πρέπει θα, να περάσει. θα φανεί στην πορεία. Θα φανεί. Θα πούμε τις δεκάδες μας στο τέλος, να δούμε τι έχει ο καθένας. Στέλλα, για κάνει την αρχή με τη Σερβία που εμφανίζεται τρίτη. Εντάξει, εγώ δεν πεθαίνω για το τραγούδι το συγκεκριμένο, η αλήθεια είναι. Το έχω κάπου στη μέση, αλλά το έχω να περνάει στο τελικό. Δεν το θεωρώ ούτε τρελαίνομαι όπως κάποιοι, ούτε δεν μ' αρέσει καθόλου. Δεν θα κάτσω να το ακούσω, παρ' όλα αυτά θεωρώ έχει αρκετές πιθανότητες για τον τελικό. Δεν θα πάθω και το σοκ της ζωής μου αν αποκλειστεί, αλλά το δίνω ένα 70-30. Δηλαδή, περισσότερες πιθανότητες το βλέπω να περνάει στον τελικό. Είναι, θεωρείς, η νέα Κοστράκτα αυτό το είδος? Θεωρείς ότι θα έχει αυτή την... Σε καμία περίπτωση. Όχι, όχι. Δεν θεωρώ ότι μπορεί να συμβεί κάτι τέτοιο. Δεν είναι τόσο ακραία ιδιαίτερο. Έχει πολύ πιο ιδιαίτερα τραγούδια φέτος. Και δεν Ναι. έχει και πολλές συμμετοχές βέβαια η Σερβία στον πρώτο. Εντάξει, έχει κανένα δυο. Ναι. Να πω εγώ ότι δεν θεωρώ ότι υπάρχει θέμα πρόκριση. Δηλαδή, συμφωνώ με τη Στέλλα ότι δεν είναι από τα αγαπημένα μου τραγούδια, αλλά έχω σίγουρη την πρόκριση της Σερβίας, γιατί μιλάμε και για τη Σερβία, που μπορεί να μην έχει τους πολύ δυνατούς συμμάχους αυτό τον ημιτελικό, αλλά μαζεύει, θα μαζέψει ψήφους. Και είναι και επίσης ένας ήχος που μπορεί να ψηφιστεί από πάρα πολλές άλλες χώρες. Είναι πολύ σύγχρονος ήχος και από Σκανδιναβίες θα ψηφιστεί, θα πάρει γενικότερα ψήφους. Το τι θα κάνει στον τελικό δεν μπορώ να φανταστώ. Δηλαδή, εγώ προσωπικά θεωρώ ότι θα είναι εκτός δεκάδας. Δεν μπορώ να το χωρέσω στη δεκάδα. Ναι. Ή το βλέπω. Ναι. Αλλά την πρόκριση τη θεωρώ σίγουρη. Δηλαδή, δίνω 90% πρόκριση. Θεωρώ ότι επίσης τον έχουμε δει και live. Ξέρουμε το πώς μπορεί να στηθεί όλο αυτό. Δεν θα είναι από τις χώρες που θα μιλήσουμε και παρακάτω. Δεν τις έχουμε δει και το αναμένουμε αν θα είναι πατάτα ή όχι. Οπότε, Θάνο. Ναι, και εγώ πιστεύω ότι θα είναι από τις χώρες που θα περάσουν, γιατί συγκριτικά με τις υπόλοιπες, που στα στοιχήματα τις έχουμε για αποκλεισμό, εντάξει, είναι ένα κλικ παραπάνω. Κυρίως και λόγω της εμφάνισής του και του ιδιαίτερου χαρακτήρα του, δηλαδή μόνο από αυτό το γεγονός δηλαδή, μπορεί να κερδίσει λίγο παραπάνω ενδιαφέρον. Αλλά ναι, πιστεύω ότι θα είναι σίγουρα στις θέσεις 8 με 10 να περάσει, κάπου εκεί πέρα, μαζί με άλλες δύο χώρες που έχω στο νου μου. Αλλά ναι, και εγώ πιστεύω ότι σίγουρα θα προκριθεί. Φίλιππε, σίγουρα. Πώς το βλέπεις Εγώ, εσύ? λοιπόν, Oh. εγώ βασικά στην αρχή δεν μου άρεσε καθόλου το της Σερβίας, να είμαι ειλικρινής. Με μπέρδευε πάρα πολύ. Δεν καταλάβαινα τι έβλεπα για αρχή. Τώρα είμαι 50-50. Το έχω ότι θα περάσει τελικό, δεν το έχω μέσα στη δεκάδα ότι θα περάσει τελικό για μένα. Αλλά δεν ξέρω πώς θα είναι σκηνικά, πώς θα αποτυπωθεί το ρόλο αυτό. Έχουμε πάρει μια γεύση από τον εθνικό τελικό και από το live του πόντου είναι καλό. Τώρα θα δείξει. Δεν ξέρω. Πραγματικά δεν ξέρω τι θα πω για τη Σερβία. Αλλά πιστεύω ότι σίγουρα θα περάσει τελικό. Δηλαδή αυτό το πιστεύω σίγουρα ότι θα γίνει. Αλλά ναι, αλλά ότι η δεκάδα δεν θα είναι τελικό και εγώ το πιστεύω. Πιστεύω φέτος η Σερβία δεν θα είναι δεκάδα. Γιατί δεν υπάρχει καμία σχέση όπως ήταν πέρσι, για παράδειγμα, με την Κωνσταντίνα. Καμία σχέση. Λοιπόν, περνάμε στην επόμενη χώρα που είναι η Λετωνία. Στέλλα. Ένα από τα αγαπημένα μου τραγούδια για φέτος. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω, εξ αρχής, δηλαδή μου άρεσε πάρα πολύ στο τραγούδι. Αλλά παρόλα αυτά θεωρώ δεν θα περάσει. Δυστυχώς. Δυστυχώς. Η Λετωνία είναι λίγο από τις αδικημένες χώρες του διαγωνισμού. Θεωρώ αν μιλούσαμε ότι το είχε μια άλλη χώρα αυτό το τραγούδι, θα περνούσε. Αλλά επειδή είναι η Λετωνία, είναι και στη θέση που είναι, δεν τη θεωρώ τόσο ευνοϊκή εγώ αυτή τη θέση. Όχι.
θεωρώ δυστυχώς θα κοπεί. Παρόλο που δεν θα το ήθελα καθόλου, μακάρι να κάνει την έκπληξη, αλλά αντικειμενικά μιλώντας, θεωρώ πάει για κόψιμο. Συμφωνώ απόλυτα και για τη θέση που είναι και για τη χώρα που δεν έχει και ούτε τις τρελές συμμαχίες, ούτε φαίνεται με βάση τα τελευταία χρόνια να ψηφίζεται ιδιαίτερα στο διαγωνισμό. Και επίσης είναι και σε αυτό τον ημιτελικό. Δηλαδή είναι δύσκολος ο ημιτελικός από μόνος του. Εάν ήταν στο δεύτερο ημιτελικό, που έχει ας πούμε θα είχε και τη Λιθουανία και την Εστονία, κάτι λίγο θα γινότανε, ίσως έδινε κάποιες πιθανότητες. Τώρα εδώ δυστυχώς θα είναι η έκπληξη του ημιτελικού το να περάσει η Λετωνία. Θάνο. Ναι, και εγώ πιστεύω ότι είναι μια ακόμα χώρα που θα αποκλειστεί. Γενικά και στις θέσεις που είναι μετά τη Σερβία και πριν την Πορτογαλία, που είναι και τα δύο ιδιαίτερα act, λίγο δύσκολο να περάσει. Είναι και ένα έτσι ουδέτερο τραγούδι, ούτε πολύ up-tempo, ούτε πολύ δυνατή μπαλάντα, έτσι που να πεις κάνει αίσθηση στο κοινό. Οπότε, ναι, και χωρίς και τη Λιθουανία και την Εστονία που σίγουρα θα παίρνει κάτι, δεν νομίζω να περάσει ούτε και αυτή. Δυστυχώς δεν είναι καθόλου ευνοημένη η Λετωνία φέτος. Και ειδικά στον ημιτελικό. Θα συμφωνήσω και με ό,τι έχετε πει όλοι. Δυστυχώς η Λετωνία πάλι θα κοπεί φέτος. Δηλαδή, δεν θυμάμαι πότε ήταν η τελευταία φορά που η Λετωνία πέρασε τελικό, αλήθεια. Το Είναι και κρίμα, είναι όντως ωραίο τραγούδι. Πότε πέρασε, το 16 τελευταία. Δεν θυμάμαι καθόλου, έχουν περάσει πολλά χρόνια. Το 15 με αμυνά, το 16 πέρασε σίγουρα. Ναι. Μετά και εγώ δεν θυμάμαι. Τώρα εκτός αν μας διαφεύγει κάτι. Δεν πειράζει. Λοιπόν, Φίλιππε, για προχώρα και στην επόμενη, κάνε την αρχή. Λοιπόν, στην Πορτογαλία. Λοιπόν, η Πορτογαλία, να πω την αλήθεια, στην αρχή δεν μ' άρεσε, αλλά τώρα μ' αρέσει γιατί έχει ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό, μπορώ να πω, η Mimi Cat. Δεν ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ το vibe που δίνει. Πιστεύω θα μπορούσε να περάσει τελικό. Δεν ξέρω, είμαι 50-50. Δεν την έχω πατήσει στη δεκάδα μου, γιατί δεν είμαι σίγουρος αν θα μπορούσε να περάσει ή αν θα περάσει γι' αυτό. Αλλά πιστεύω ότι ίσως άμα δείξει κάτι παρόμοιο που έχει στη σκηνική της παρουσίαση στον εθνικό τελικό και το κάνει λίγο πιο, το ανεβάσει λίγο πιο πολύ το επίπεδο, πιστεύω ότι θα μπορούσε να περάσει τελικό. Είναι ένα ιδιαίτερο τραγούδι πάντως. Εγώ ελπίζω επιτέλους να κοπεί η Πορτογαλία. Δεν θέλω να τους δω καθόλου στον τελικό. Με έχουν σπάσει τα νεύρα. Πήγαν χρονιές καλά και τα μυαλά τους αέρα. Την έχουν δει, δεν ξέρω κι εγώ τι. Μου θυμίζουν μια άλλη χώρα, αν δεν μην ανοίξει το στόμα μου, που επειδή πήραν ένα καλό αποτέλεσμα, ξαφνικά νομίζουν είναι δύναμη του διαγωνισμού. Και επειδή τα προηγούμενα χρόνια ο λόγος που πήγανε καλούτσικα και καλά ήταν οι επιτροπές. Ναι. Πίζω και θεωρώ Βέβαια, επειδή συμφωνώ μαζί σου, δεν θα πω πολλά, ερώτηση σε σένα θα κάνω. Ναι, αλλά αυτό φέτος, μετά από αρκετά χρόνια της Πορτογαλίας, δεν είναι τραγούδι επιτροπών. Συγκριτικά δηλαδή με πέρσι και πρόπερσι, είναι ένα άλλο στυλ που θα μπορούσε να έχει απήχηση στο κοινό και όχι στις επιτροπές. Που βέβαια εμένα αυτό το τραγούδι μου αρέσει πολύ περισσότερο από το περσινό και το προπέρσινο. Δεν μου αρέσει. Απλά μου έχουν σπάσει αυτή τα νεύρα, οι fans. Οι Πορτογάλοι είναι τοξικοί και θα ήθελα να πάρουν λίγο να. Θεωρώ ότι το έχουν πάρει πολύ ψηλά το να και θεωρούν ξαφνικά ότι είναι υπερδύναμη η Πορτογαλία, χωρίς να υπάρχει λόγος, γιατί δεν είναι. Και θεωρώ ότι δεν έχει καθόλου συμμαχίες σε αυτό το ημιτελικό. Σαν πρόβλεψη όμως, περνάει για σένα ή όχι? Όχι. Εγώ θεωρώ ότι ίσως περάσει οριακά. Ίσως δηλαδή θα είναι μαζί με άλλες δύο χώρες που θα μπορούσε να είναι ας πούμε 10, 11, 12, να καταλήξει κάπου εκεί. Θάνο? Εγώ πάντως πιστεύω ότι θα περάσει. Δηλαδή την έχω για μένα μέσα στους 10. Εντάξει, όχι πολύ ψηλά, αλλά εντάξει, επειδή είναι ένα τραγούδι έτσι up tempo, είναι και λίγο ethnic, βασικά όχι λίγο, πολύ ethnic, και έχει και ιδιαίτερο χαρακτήρα αυτή η Mimi Cat και είναι πολύ καλή performance στη σκηνή και τα λοιπά. Του δίνει πολύ το 100% πάνω στη σκηνή στο τραγούδι. Οπότε πιστεύω θα περάσει. Και είναι και ανάμεσα σε δύο χώρες που είναι πολύ... εντάξει, δεν έχουν τόσο δυνατά τραγούδια. Πιστεύω ότι θα μείνει στο κοινό και θα περάσει. Για πες μας δηλαδή για την επόμενη χώρα, Θάνο. Δεν ξέρω, δεν έχω να πω πολλά για την Ιρλανδία. Γενικά δεν ήταν και το αγαπημένο μου να κερδίσει ώστε να εκπροσωπήσει τη χώρα. Εγώ την Κόνολη ήθελα, νομίζω και πολλοί άλλοι. Εντάξει, ωραίο τραγουδάκι, αλλά μέχρι εκεί. Δεν νομίζω να περάσει για ακόμα μια χρονιά. Εγώ δεν το ακούω το συγκεκριμένο τραγούδι, δεν μου αρέσει. Όχι ότι είναι κακό σαν τραγούδι, είναι ένα ok τραγούδι, αλλά
Δεν θα το βάλω να το ακούσω. Αν τυχόν παίξει, θα το κάνω και skip, να σας πω την αλήθεια. Θεωρώ ότι θα βρεθεί στις τελευταίες θέσεις του συγκεκριμένου ημιτελικού. Το στήσιμο δεν πιστεύω ότι θα είναι κάτι το wow. Οπότε για το συγκεκριμένο ημιτελικό, sorry Ιρλανδία, καλή επιτυχία του χρόνου. Στέλλα. Ναι, είναι ο δεύτερος σίγουρος αποκλεισμός για μένα, μετά τη Μάλτα, γιατί εντάξει, ακόμη και στη Λεττονία δίνω κάποιες μικρές πιθανότητες, και στην Πορτογαλία φυσικά δίνω κάποιες πιθανότητες, αλλά στην Ιρλανδία δεν δίνω καμία πιθανότητα. Μαζί με τη Μάλτα είναι οι σίγουροι αποκλεισμοί, αδιάφορη συμμετοχή, πολύ μέτριο, άλλο ένα όχι κακό τραγούδι, αλλά όχι κανόνας να περάσει τον τελικό, ειδικά μόνο με κοινό. Κανένας από το κοινό δεν θα πάρει το τηλέφωνο του, πιστεύω να βγουν και τελευταίοι. Ναι, ελπίζω η Ιρλανδία να ξυπνήσει κάποια στιγμή και να επανέλθει στο διαγωνισμό. Γιατί πάνε χρόνια που δεν. Εγώ θα συμφωνήσω και με τους τρεις. Θα συμφωνήσω ειδικά με τον Αποστόλη που είπε ότι μπορεί να κάνει και skip το τραγούδι, γιατί ούτε και με έμενε καθόλου. Γενικότερα η Ιρλανδία δεν ξέρω τι έχει πάθει τα τελευταία χρόνια, αλήθεια. Υποτίθεται θεωρείται η βασίλισσα του διαγωνισμού και δεν ξέρω τι έχει πάθει. Έχει μερία ανάρκεια, έχει συμβεί, δεν ξέρω. Αλλά Αποκαθήλωση. θέλω πραγματικά να ελπίζω πως η Ιρλανδία θα ξυπνήσει κάποια στιγμή, γιατί δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Το τραγούδι δεν μου αρέσει καθόλου, παιδιά. Αλήθεια σας λέω. Δεν μου αρέσει καθόλου. Θα μπορούσα να το βλέπω να τερματίζει και τελευταίο σε αυτό το ημιτελικό. Αυτό ακριβώς. Αυτό που είπε και η Στέλλα, να τερματίσει τελευταίο. Ναι. Σίγουρος αποκλεισμός. Λοιπόν, στην επόμενη χώρα εγώ προσωπικά δεν έχω να πω κάτι το ιδιαίτερο. Είναι ίσως η μόνη χώρα που την έχω με το μεγαλύτερο ερωτηματικό. Μιλάμε για την Κροατία. Θα μπορούσε να είναι συμμετοχή η οποία θα πλασαριστεί με την Ιρλανδία για τις τελευταίες θέσεις. Θα μπορούσε να βγει και να περάσει και με πολύ άνετο τρόπο στον τελικό. Δεν ξέρω πώς θα ανταποκριθεί το κοινό της Ευρώπης σε όλες αυτές τις χώρες σε αυτό το τραγούδι και σε αυτή τη συμμετοχή με το συγκεκριμένο στήσιμο. Στέλλα. Για κάποιο λόγο πιστεύω ότι θα περάσει η Κροατία φέτος, παιδιά. Δυστυχώς. Είναι ένα κιτσαριό, ένα πράγμα ανεκδίγητο, αλλά πραγματικά το πιστεύω ότι θα περάσουν φέτος. Και έχουν και χρόνια να περάσουν και άλλα με αυτό. Αλλά και είναι αυτό που είπα και όταν κάναμε το reaction της Κροατίας. Οι άνθρωποι βαρέθηκαν. Σου λέει, έχουμε στείλει pop, στείλαμε μπαλάντς. Δεν μας πράττει με τίποτα. Πάρτε αυτόν στη μάπα, να σας κοροϊδέψει και θα περάσουμε. Και έχουν δίκιο. Και όντως φέτος τώρα έχουν θα περάσουν. Εγώ τους έχω μέσα. Ναι. Όχι και πολύ εγώ. χαμηλά. Όχι πολύ, δεν τους έχω 9-10, θεωρώ 7-8 θα είναι. Φίλιππε. Λοιπόν, εγώ αλήθεια δεν ξέρω τι να πω για την Κροατία. Έχω να πω ότι ούτε και σε αυτό μπορώ να βγάλω νόημα τι ακριβώς είναι να αντιπροσωπεύσει η μπάντα, δεν θυμάμαι τι είναι, τέλος πάντων. Έναν με ένα πύραυλο θυμάμαι. Δεν ξέρω, αλήθεια δεν ξέρω, αλλά πιστεύω ότι θα περάσει τελικό. Για κάποιο λόγο το πιστεύω, γιατί πάντα οι televoters για κάποιο λόγο ψηφίζουν τα πιο έτσι, πιο καρακιτσαριά, τα πιο φαν, τα πιο τέτοια. Γι' αυτό πιστεύω ότι μπορεί να περάσει τελικό. Τώρα δεν ξέρω. Ναι, εγώ συμφωνώ και με τους τρεις σας. Αν και τα πεθάνω με το τραγούδι, πάρα πολύ. Δηλαδή, απορώ πως κέρδισε, ενώ είχαν άλλες κομματάρες. Ναι, και εγώ πιστεύω ότι θα περάσει. Γενικά υπάρχει αυτό το κοινό, το τρελιάρικο που πάντα ψηφίζει τέτοιες συμμετοχές. Π.χ. η Μολδαβία πέρσι, που από εκεί που δεν την περιμέναμε έφτασε να είναι δεύτερη στο κοινό και 8η στο τελικό. 7η, να περάσει και εμάς. Και ναι, οπότε δεν το αποκλείω να μας εκπλήξει και να περάσει. Δηλαδή, το δίνω πάνω από 50% πιθανότητα να περάσει. Επόμενη έχουμε την Ελβετία. Η Ελβετία, στην αρχή να σας πω την αλήθεια, δεν την είχα να περνάει. Βέβαια, με το live που ακούσαμε πριν λίγες ημέρες, μου άρεσε. Και εάν ήταν μέσα οι επιτροπές του ημιτελικούς, θα την είχα 100% πρόκριση την Ελβετία. Τώρα θα τη βάλω σε αυτή την κατηγορία μαζί με την Πορτογαλία που έχουμε αναφέρει μέχρι στιγμής, ότι εάν καταφέρει να περάσει, θα περάσει οριακά. Δηλαδή, θεωρώ ότι θα είναι κάπου εκεί στο 9 με 11-12 η Ελβετία. Επειδή και μόνο, ξαναλέω, δεν υπάρχουν επιτροπές. Αν υπήρχαν επιτροπές, εδώ πέρασε πέρσι. Φέτος θα πήγαινε πάρα πολύ καλύτερα. Στέλλα. Συμφωνώ μαζί σου. Τώρα, αν είχαμε επιτροπές, θα ήταν σίγουρη πρόκριση η Ελβετία, αλλά δεν έχουμε. Οπότε, εγώ πραγματικά θεωρώ ότι δεν θα περάσει εν τέλει.
και θα μιλάμε όλοι για τον αποκλεισμό που δεν έπρεπε να γίνει και που ήταν επιτροπές να τον σώσουν κτλ. Γιατί φωνητικά είναι άψογος, έχει πάρα πολύ ωραία φωνή το παιδί. Εμένα σε τραγούδι δεν μου αρέσει, το βαριέμαι. Δηλαδή δεν θα κάτσω να το ακούω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Προτιμώ ας πούμε, το δικό μας και άλλα παρόμοιο στυλ, επειδή είναι κοντά, γι' αυτό το αναφέρω. Εγώ θεωρώ ότι δεν θα περάσει εν τέλει η Ελβετία, παιδιά. Και θεωρώ ότι δεν την ευνοεί και η σειρά εμφάνισης, γιατί η Κροατία είναι κάτι που σου μένει πάρα πολύ. Είτε με την καλή είτε με την κακή έννοια σου μένει. Δηλαδή, μπορεί να παίζει η Ελβετία και ακόμη να συζητάνε στο σπίτι τους για την Κροατία. Πραγματικά. Ναι, υπάρχει επειδή και αυτό το ενδεχόμενο. είναι μόνο κοινό και μετά έρχεται κι άλλο πολύ δυνατό τραγούδι. Νομίζω ότι την χαιρετάμε την Ελβετία. Ναι, γιατί ας πει ο Θάνος, γιατί έδωσες ωραία πάσα τώρα για το επόμενο, αλλά δεν είναι η ώρα. Ναι. Ναι, και εγώ πιστεύω ότι είναι για αποκλεισμό η Ελβετία φέτος. Ενώ είναι πολύ ωραίο τραγούδι και αυτός σαν φωνή είναι πολύ ιδιαίτερη φωνή του. Δηλαδή, σου μένει σαν άκουσμα. Ειδικότερα πριν το Ισραήλ και μετά την Κροατία, νομίζω ότι είναι καταδικασμένη φέτος η Ελβετία να γυρίσει πίσω στη χώρα της νωρίς. Ναι, αυτά. Σύμφωνα με όλους. Ενώ η Ελβετία το τραγούδι μου αρέσει γενικότερα. Εντάξει, βέβαια, όντως θυμίζει πάρα πολύ. Σου θυμίζει λίγο με το δικό μας. Που βέβαια το δικό μας το προτιμώ πιο πολύ από τη Ελβετία, να πω την αλήθεια. Αλλά ναι. Πιστεύω ότι και η Ελβετία είναι σαν τη Μάλτα. Είναι jury friendly. Δεν θα περάσει τελικό, εγώ πιστεύω, δυστυχώς. Ενώ εγώ την έχω στη δεκάδα μου. Αλλά λίγο δύσκολα με televoting. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω αυτό. Πολύ Γιατί ωριακά. Οριακά, ναι. Θέση, δεν ξέρω. Επίσης, το πιο Εκτός- σημαντικό είναι αυτό που είπε και η Στέλλα προηγουμένως, ότι έχουμε μια Ελβετία που όσο και να μας αρέσει σαν μπαλάντα, είναι ανάμεσα στην Κροατία, που είναι πάρα πολύ ιδιαίτερη, και μετά καπάκι έχουμε το Ισραήλ, έχουμε το Unicorn. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Θα περάσει 1000%. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Είναι μαζί με την Νορβηγία, νομίζω, η επόμενη χώρα που τη δίνει 100% πιθανότητες. Δεν υπάρχει περίπτωση να κοπεί. Στέλλα. Εγώ θεωρώ παλεύει και να νικήσει τον ημιτελικό από τη στιγμή που έχουμε μόνο κοινό. Δεν την έχουμε δει live και ξέρουμε ότι είναι το ατού της στο live, οπότε τα έχω όλα ανοιχτά για 4 χώρες αυτό τον ημιτελικό να κερδίσουν τον ημιτελικό, από τη στιγμή που δεν υπάρχουν επιτροπές, αλλιώς δεν θα είχα. Από τη στιγμή που δεν υπάρχουν επιτροπές, έχω 4. Η πρώτη είναι η Νορβηγία και η δεύτερη είναι το Ισραήλ, που διεκδικούν νίκη. Δεν μιλάμε καν για το θέμα της πρόκρισης, είναι κλεισμένο. Φίλιππε. Εγώ, παιδιά, το Unicorn, αλήθεια σας μιλάω, το αγαπάω πάρα πολύ. Δηλαδή, το ακούω συνέχεια, δεν παίζει. Βέβαια, θα με βγάλει καμιά μέρα το Spotify ειδοποίηση ότι έχει ακούσει πάρα πολύ στο τραγούδι. Θα με κλείσουν το λογαριασμό. Παιδιά, είναι τέλειο, δεν ξέρω. Αλήθεια, τι να σας πω. Το αγαπάω πάρα πολύ. Είναι η πρώτη φορά που μου αρέσει τόσο πολύ το Ισραήλ. Αλήθεια, δεν ξέρω τι να πω. Βέβαια, δεν θα το έλεγα ότι μπορεί να κερδίσει τον ημιτελικό, γιατί υπάρχει και η Φιλανδία στη μέση, που είναι η τελευταία χώρα, τέλος πάντων. Αλλά θα μπορούσε όμως να παλέψει για την νίκη, γιατί πιστεύω ότι θα έχει μια πολύ δυνατή σκηνική παρουσία. Δηλαδή, πιστεύω πως η Νόα Κίρελ είναι η Φουρέιρα του Ισραήλ. Ναι, και εγώ μπορώ να πω ότι μου αρέσει το Ισραήλ. Δηλαδή, βασικά την πρώτη φορά που το άκουσα που βγήκε το απόσπασμα, ήμουνα λίγο. Δεν ξέρω, δεν μου κάνει πολύ εντύπωση. Ήταν και συγκεκριμένο απόσπασμα. Μετά, όταν βγήκε, όσο το άκουγα, μου έμενε πάρα πολύ. Ειδικά εκείνο το break που. Για πες, Στέλλα, ναι. Λέω την πρώτη φορά που το άκουσα, δεν θυμάστε που σας έλεγα τι βλακή είναι αυτή, θα πατώ, θα κάνει. Μετά από 3 ακούσματα θα νικήσει. Γεια. Μα ναι, ήταν και ένα απόσπασμα που δεν ήταν καθόλου χαρακτηριστικό από το τραγούδι. Οπότε. Και ναι, δηλαδή εκείνο το dance break που κάνουμε τους ethnic ήχους. Το dance break, εντάξει, ναι. Ναι, δηλαδή εγώ από μόνο γι' αυτό το δίνω. Δηλαδή είμαι φαν από τώρα. Και ναι, πιστεύω ότι μαζί με τη Φιλανδία θα είναι σίγουρα στις 2 πρώτες θέσεις. Απλώς στην αρχή σου φαίνονταν περίεργο, επειδή σου φαίνονταν λες και είναι πολλά τραγούδια μαζί. Λες και έχω πάει πολλά τραγούδια και τα έχουν κάνει όλα μαζί. Και πλέον περίεργο στην αρχή. Δεν μπορώ, όλα αυτά τα διαφορετικά τραγούδια, δεν μπορώ να σκεφτώ ποιο θα μπορούσε να βγει και να κρατήσει κάτι άλλο. Δηλαδή, όλα πλέον δένουν τόσο πολύ με ένα περίεργο τρόπο σε ένα τραγούδι, που πλέον δεν μπορώ να αφαιρέσω τίποτα. Λοιπόν, πάμε γρήγορα στην επόμενη χώρα. Έχουμε τη Μολδαβία. Εμένα η Μολδαβία μου αρέσει πολύ. Θεωρώ ότι θα περάσει.
και δεν θα μου κάνει και εντύπωση το να πάει καλά και στον τελικό. Έχει κάτι ιδιαίτερο, μακάρι να στηθεί με έξυπνο τρόπο, έχει δυνατότητα στο τραγούδι να σκίσει, θυμίζει για μένα καλές συμμετοχές Ουκρανίας, το προτιμώ από της Ουκρανίας το συγκεκριμένο, και το έχω να περνάει και θεωρώ ότι δηλαδή θα μπορούσε να περάσει και κάπου 7-8, δεν θα μου έκανε εντύπωση δηλαδή. Στέλλα. Και εγώ το έχω σίγουρη πρόκληση, αλλά ίσως είμαι και biased γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Το έχω πέμπτο, έκτο, τι το έχω. Το έχω πολύ ψηλά στη δεκάδα μου, τη τελική. Είναι από τα αγαπημένα μου Μολδαβία φέτος. Πιστεύω μπορεί να πάει και πολύ καλά και στον τελικό. Οι επιτροπές δεν θεωρώ ότι θα το βοηθήσουν τόσο, αλλά από τη στιγμή που για τον ημιτελικό μιλάμε μόνο για κοινό, θεωρώ ότι θα πάει πάρα πολύ καλά. Πάνω. Ναι, και εγώ πιστεύω ότι θα περάσει σίγουρα. Είναι ενδιαφέρον κομμάτι και μου αρέσει το γεγονός ότι είναι και στη γλώσσα του, στη γλώσσα της Μολδαβίας, οπότε αυτό το δίνει και ένα πλεονέκτημα. Είναι και μια ωραία επιστροφή, γιατί είναι και ένας καλλιτέχνης που ξανά εκπροσώπησε τη χώρα του, οπότε μου αρέσει το γεγονός ότι έρχεται με ένα πιο ωραίο τραγούδι από την προηγούμενη συμμετοχή του. Δεν είμαι τέρμα φαν, αλλά θεωρώ ότι είναι ένα πολύ αξιοπρεπές τραγούδι για Μολδαβία. Και ναι, πιστεύω ότι για το κοινό θα πάρει αρκετούς πόντους. Και στο τελικό και στον ημιτελικό. Συμφωνώ και εγώ με το που είπε και ο Θάνος, που ειδικά είναι και στη γλώσσα του. Που εμένα μου αρέσει γενικότερα όταν οι χώρες βάζουν και λίγο ένα στοιχείο τη γλώσσα του, τέλος πάντων. Και εμένα η Μολδαβία μου αρέσει πάρα πολύ φέτος, που στην αρχή δεν μου έκανε το κλικ κατευθείαν, αλλά μετά από που την άκουσα πολλές φορές, μου άρεσε, είναι αλήθεια. Και έχω να πω ότι αυτή θα μπορούσα να τη δω. Και αυτή θα μπορούσα να τη δω δεκάδα, είναι αλήθεια, στο τελικό. Θα μπορούσε, δεν ξέρω. Το πιστεύω, γιατί πιστεύω ότι μπορεί να έχει και η Μολδαβία φέτος μια πολύ καλή σκηνική παρουσία που θα μπορούσε κάπως να κάνει το τηλεθέτη να ψηφίσει. Γιατί σίγουρα το Λεβόντιν θα πάει καλά και στον Και έρχεται, ημιτελικό. και έρχεται και με μεγάλη φόρα από πέρυσι η Μολδαβία. Ναι, ακριβώς. Μπορεί να συνεχίσει Ναι. αυτή την παράδοση και να σκίζει στο κοινό. Και έχω να πω ότι το φετινό μου αρέσει περισσότερο από το περσινό. Της Μολδαβίας. Πάμε στην επόμενη χώρα που είναι το απόλυτο φαβορί. Δεν νομίζω ότι έχω να πούμε πάρα πολλά για τη Σουηδία. Θα περάσει, αγαπάμε. Στέλλα, πες και εσύ λίγο την άποψή σου για το είδωλο. Ναι, είναι το δεκάρι μου, η Λωρίν. Μετά την Νορβηγία έχω τη Λωρίν. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το τραγούδι, μ' αρέσει πάρα πολύ η σκηνική εμφάνιση και ό,τι και αν κάνει θα είναι ωραίο. Φέρει οροφές, θα κάνει κάτι καλό, είμαι σίγουρη. Δεν ξέρω αν θα νικήσει το ημιτελικό, επειδή είναι μόνο κοινό και θεωρώ. Αλλά είναι στην τετράδα αυτή που είπα. Νορβηγία, Ισραήλ, Σουηδία και Φινλανδία. Δεν χρειάζεται να κρυβόμαστε. Είναι οι 4 που θα διεκδικήσουν την πρώτη θέση. Αν θα βγει πρώτη ή δεύτερη, δεν ξέρω. Αλλά δεν έχουμε να συζητήσουμε κάτι για πρόκριση. Φίλιππε. Δεν έχω να πω πάρα πολλά πράγματα. Ένα μόνο θα πω. Λωρίν, πάρε να πάρει το βραβείο. Μόνο αυτό έχω να πω. Γιατί την αγαπώ πάρα πολύ τη Λωρίν. Από το Euphoria, από το 2012 την υπεραγαπώ. Είναι θεάρα. Μπορεί να το σκίσει σίγουρα. Και θα κερδίσει κιόλας και την Eurovision. Μην τρελνόμαστε. Εγώ πιστεύω ότι μπορεί να το κάνει. Θα φέρει τη δεύτερη νίκη. Θα ξανακερδίσει η Σουηδία μετά από χρόνια. Να δείτε. Πάνω. Χρόνια, από το 2015. Από το 2015, ναι. Και εγώ τη Λωρίν Ναι. την αγαπώ πάρα πολύ. Μου θυμίζει τις πρώτες χρονιές που ξεκίνησα να βλέπω και Eurovision, οπότε είναι συναισθηματικός δεσμός για μένα και ανατριχιάζω κάθε φορά που τη βλέπω. Δηλαδή, είναι σαν να την ακούω πρώτη φορά όποτε βλέπω το τραγούδι της και την εμφάνισή της. Και ναι, θέλω πολύ να νικήσει. Αν και δεν νομίζω να νικήσει τον ημιτελικό και το τελικό ταυτόχρονα. Πιστεύω ότι θα νικήσει μόνο το τελικό. Αλλά και πάλι, ναι, την αγαπώ. Ότι το 12 αρχίζετε να βλέπετε Eurovision μπορεί να με ξεπεράσει. Μην τις τα λέτε έτσι απότομα, αυτά θα πάθει κεφαλικό. Είμαστε millennials, τι να κάνουμε. Περνάμε στην επόμενη χώρα. Έχουμε το Αζερμπαϊτζάν. Νομίζω θα έχουμε ομοφωνία για τους αντίθετους λόγους. Συμφωνούμε όλοι ότι δεν θα περάσει το Αζερμπαϊτζάν στο τελικό. Ναι. Και πάμε τώρα στην Τσεχία, την οποία την έχω σιγουράκι. Νομίζω όλοι την έχουμε σιγουράκι. Βέβαια, μετά το χθεσινό live που άκουσα στο πάρτι της Πολωνίας, δεν θα μου έκανε και εντύπωση να είναι αυτή η χώρα που είναι η σίγουρη και κόβεται σε αυτό τον δύσκολο ημιτελικό. Δεν θέλω να το σκέφτομαι ότι μπορεί να γίνει, αλλά μετά το χθεσινό live το πιστεύω. Στέλλα. Με έχουν εκνευρίσει πάρα πολύ τα κοριτσάκια αυτά.
Είχαν νικητήριο τραγούδι, παιδιά, και πλέον πρέπει να πάρουμε απόφαση ότι δεν θα πάει τόσο καλά. Πάλι, επειδή είναι πολύ καλό το τραγούδι, θεωρώ θα πιάσει κάποιους βαθμούς, δηλαδή δεν θεωρώ ότι θα αποκλειστεί, αλλά δεν θα πάει καλά. Δηλαδή είμαι πολύ εκνευρισμένη μαζί τους, γιατί πραγματικά το τραγούδι μπορούσε να κερδίσει στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Όλα κλείναν τέλεια. Τσεχία σαν χώρα, δεν ήξερα να κερδίσει τη Eurovision. Εθνικό τραγούδι, θυμίζει ότι γίνεται με την Ουκρανία και αυτά υποστήριξε, αλλά είναι ωραίο τραγούδι. Χάσαμε μια τεράστια ευκαιρία για μένα, έτσι έχει κρίμα. Πάνω. Ναι, και εγώ συμφωνώ με τη Στέλλα, γιατί και το τραγούδι όταν βγήκε ήμουν πολύ σίγουρος ότι θα πάει σίγουρα πεντάδα. Γενικά και το βίντεο κλιπ με έκανε εντύπωση και το κόνσεπτ και το ότι μπλέκει πολλές γλώσσες μεταξύ τους, οπότε και αυτό βοηθάει. Και δεν ξέρω, με απογοήτευσαν, δηλαδή δεν δίνουν ένα boost στο τραγούδι με την εμφάνισή τους, προσπαθούν, δεν ξέρω τι να δείξουν, πού να επικεντρωθούν. Ελπίζω να αλλάξουν ένα σκεπτικό και να παρουσιάσουν κάτι αντάξιο. Αν όχι το βίντεο κλιπ, γενικά του τραγουδιού και του επίπεδου στο Liverpool. Και εγώ πραγματικά ελπίζω στη Eurovision να δώσουν κάτι καλό, γιατί θα είναι πάρα πολύ κρίμα να μην πάει καλά αυτό το τραγούδι. Δηλαδή ξεχώρισε από την αρχή. Θα είναι μεγάλο κρίμα, πραγματικά. Πιστεύω πως εγώ θέλω να ελπίζω πως θα το σώσουν στο Liverpool, γιατί δεν είναι πολύ κρίμα. Πρώτη τελευταία συμμετοχή για τον πρώτο ημιτελικό έχουμε την Ολλανδία, την οποία εγώ βλέπω ότι θα περάσει. Έτσι, δεν θεωρώ ότι θα σκίσει σε αυτό τον ημιτελικό, αλλά θα είναι από τις μπαλάδες που θα ψηφιστούν και από το κοινό. Δηλαδή, ας πούμε, συγκριτικά με την Ελβετία, δίνω περισσότερες πιθανότητες στην Ολλανδία να πάει καλύτερα στο κοινό, οπότε την έχω μέσα στη δεκάδα μου. Πάνω. Ναι, και εγώ πιστεύω ότι θα περάσει. Για να είμαι ειλικρινής, σε μένα δεν είναι το τραγούδι που θα άκουγα και ταυτίζομαι. Πάντως είναι μια καλή παραγωγή, ένα ωραίο τραγούδι και μου αρέσουν και οι φωνές τους και των δύο. Συγκριτικά με τη περσινή συμμετοχή δεν το προτιμώ, δηλαδή η περσινή ήταν πολύ πιο ωραία, αλλά εντάξει, πιστεύω ότι θα περάσει, αν και χάνει πολλούς πόντους λόγω της Φιλανδίας που είναι μετά και θα τη σβήσει τελείως, πιστεύω. Ναι, λοιπόν, δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι να πω για την Ολλανδία. Δεν μπορώ να πω ότι το τραγούδι δεν μου αρέσει καθόλου. Αλλά πιστεύω ότι θα μπορούσε να περάσει τελικό. Τώρα πιστεύω θα ήταν στις χαμηλές θέσεις, πιστεύω, στη βαθμολογία. Εντάξει, okay, νομίζω στην αρχή λίγο κάπως πήγε να πάρει ένα hype, επειδή όταν Καλόνες νομίζω είναι σε αυτούς που έχουν γράψει το τραγούδι. Αλλά δεν ξέρω πραγματικά. Αλλά πιστεύω ότι θα μπορούσε να περάσει τελικό. Θα μπορούσε, ναι. Εγώ θεωρώ ότι είναι θα προκριθεί οριακά η Ολλανδία. Μ' αρέσει ένα τραγουδάκι, δεν πεθαίνω, αλλά θεωρώ θα είναι εκεί. 9 με 10 θα περάσει εν τέλει. Και κλείνουμε τον πρώτο ημιτελικό με το απόλυτο φαβορί. Ένα ακόμη βασικά απόλυτο φαβορί σε αυτό το πανδύσκολο ημιτελικό. Έχουμε τη Φιλανδία, το τσα-τσα-τσα. Ομόφωνα μιλάμε ίσως για τον νικητή του ημιτελικού. Ναι. Στέλλα, έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο εσύ? Θεωρώ διεκδικεί πολύ ζεστά τη νίκη. Από τη στιγμή που είναι μόνο. Σίγουρα. Ναι. Λοιπόν, και πριν κλείσουμε, πάμε λίγο να πούμε ο καθένας μας τη δεκάδα μας. Να πείσουμε ντοκουμέντα, να δούμε ποιοι θα πέσουμε μέσα και ποιοι όχι. Προς το παρόν τουλάχιστον. Στέλλα, θέλει να κάνει την αρχή? Ναι. Λοιπόν, έχω Νορβηγία, Σερβία, Κροατία, Ισραήλ, Τσεχία, Φινλανδία, Σουηδία, Μολδαβία, Ολλανδία και έχω μία θέση η οποία είναι έτσι λίγο ανοιχτή να το πω. Θα βάλω την Πορτογαλία. Πορτογαλία. Έκλεισες, τερμάτισε. Λοιπόν, εγώ θα βάλω μέσα στη δεκάδα μου τη γνωστή τετράδα που έχουμε όλοι, συν τη Σερβία, Κροατία, Τσεχία, Μολδαβία, Ολλανδία και μου μένει άλλη μία, αν δεν κάνω λάθος, θα πω την Ελβετία. Έτσι, για την αλλαγή. Φίλιππε. Λοιπόν, εγώ έχω Σουηδία, εννοείται, πρώτη θέση, πρώτη. Μετά έχω Φινλανδία, Νορβηγία, Ισραήλ. Έχω Τσεχία, έχω Ολλανδία, έχω Ελβετία, έχω Σερβία
Μολδαβία και τελευταία και κατεδρωμένη Μάλτα. Πάνω. Λοιπόν, εγώ έχω σίγουρα Νορβηγία, Σερβία, Πορτογαλία, Κροατία, Ισραήλ, Μολδαβία, Σουηδία, Τσεχία, Ολλανδία και Φιλανδία. Δεν ξέρω αν ξέχασα από τις 10, νομίζω 10 είπα. Ναι. Και εγώ νομίζω Ναι, 10 νομίζω 10 είπες. Λοιπόν, αυτά για τον πρώτο ημιτελικό. Ακολουθεί και δεύτερο βίντεο για τον δεύτερο ημιτελικό και θα τα πούμε την επόμενη φορά σε ένα επόμενο βίντεο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φιλάκια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας.